το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών στη Θράκη, που φαίνεται ότι δεν στόχευσε στις Βρυξέλλες, αλλά σε εθνικιστικούς στόχους, χρειάζεται πλέον να μας προβληματίσει σοβαρά. Η αφίσα του Κίεφ δικαιώθηκε, παρά τις προσπάθειες της ελληνικής πολιτείας και της κοινωνίας από δεκαετίες να ενσωματώσει σύνολο τον θρακικό πληθυσμό στον ελληνικό και ευρωπαϊκό κορμό. Έτσι το χθεσινό εκλογικό αποτέλεσμα, σε συνδυασμό με την τακτική της γείτονος να εμένει στον αναθεωρητισμό της, να διατηρεί το κάζους μπέλι και να εμπνέεται αμομπλιά τάχα γαλάζια πατρίδα, επιβάλλει, χωρίς τρουθοκαμιλισμούς πια, να δούμε όλα τα θέματα της περιοχής μας εξ υπαρχής και από άλλη οπτική γωνία. Και όπως είπε ο ποιητής, και όχι αυταπάτες προπαντός.